Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε αυτό εδώ το παιχνίδι και είναι η πρώτη μου και δεν έχω κάνει πολλές προσπάθειες και Γεια σας παιδιά, γεια σας και από μένα, τι κάνετε? Αυτή είναι εδώ η φίλη μου και δεν με αφήνει να το παίξω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ναι, πάμε. Τώρα πρέπει να κάνουμε ησυχία όμως. Δεν το πιστεύω. Όχι ρε φίλε, το είχα περάσει πάρα πολύ, σχεδόν το είχα περάσει. Δηλαδή. Τώρα δεν θα έχω και αυτό έλεος. Ωραία φίλε. Λοιπόν, όταν θα φτάσω στην 100 προσπάθεια θα το κλείσω και like και εγγραφή και part 2. Άλλες 5 προσπάθειες έχω. Ρε φίλε, πάλι στο ίδιο σημείο που ήμουν πριν πήγα. Λοιπόν, θα κάνω άλλη μια προσπάθεια για εσάς. Και μετά θα κάνετε like και εγγραφή και πάρτε 2. Λοιπόν, ξεκινάμε άλλη μια και τέλος. Δεν μπορώ. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε για part 2 αν κάνετε like και εγγραφή. Γεια σας παιδιά! Γεια σας!